Ήταν μια γιαγιά η οποία περπάταγε στον δρόμο και καθώς περπάταγε κρατούσε 2 σακούλες. Και από τη μία έπεφταν 20, είχε γεμίσει 20 ευρώ. Σε σταματάει ο ένας αστυνομικός που τη βλέπει, βρε γιαγιά της λέει, εδώ πέρα κοίτα λέει, πέφτουν 20 λέει. Να σε βοηθήσω, λένε τα μαζεύουμε, τα μαζεύει, τα βάζουν σακούλα μέσα. Αλλά το αστυνομικό μου του ήθελα να ρωτήσει κάτι. Ρε γιαγιά λέει, πώς τα βρήκες λεφτά τα 20, μήπως τα έκλειψα πουθενά? Αχ παιδάκι μου, όχι λέει. Εκεί λέει στο που μένω λέει στο γήπεδο του ΠΑΟΚ λέει στην Τούμπα λέει. Έρχονται οι παοξίδες λέει σουρωμένοι εκεί πέρα που πήρουν τις ρετσιλίες το ένα το άλλο τους κοακόλες αυτά εδώ πέρα και μου κατουράνε λέει τα λουλούδια. Βγαίνω και εγώ με το κλαντευτήρι και μόλις πάει να κατορίσει ο παοξής του το βάζω λέει στο πουλί του και λέει τώρα θα στο κόψω ρε ή δώσε με ένα 20 και μου δίνουν 20 λέει, οπότε μπράβο ρε γιαγιά της λέει. Και δεν μου λες βρε γιαγιά, στην άλλη τη σακούλα εκεί πέρα που έχεις και κουβαλάς τι έχεις εκεί πέρα μέσα? Τι να έχω πουλάκι μου λέει, κάποιοι λέει δεν πληρώνουν, τι να κάνω? Κρακ! Πάω ρε γιαγιά, παιδιά να είμαστε καλά.